Η Μπαρτσελόνα είναι καταλανικός αθλητικός σύλλογος με έδρα την Βαρκελόνη. Ιδρύθηκε στις 29 Νοεμβρίου 1899 και είναι γνωστή κυρίως για τις επιτυχίες του ποδοσφαιρικού τμήματος. Στο ποδόσφαιρο η Μπαρτσελόνα θεωρείται μια από τις πιο επιτυχημένες ομάδες της Ευρώπης, καθώς έχει κατακτήσει ένα παγκόσμιο κύπελλο συλλόγων, 4 κύπελλα πρωταθλητριών, 4 κύπελλα κυπελούχων, 3 κύπελλα εκθέσεων και 3 ευρωπαϊκά Super Cup, ενώ στις δύο μεγαλύτερες εγχώριες διοργανώσεις έχει κατακτήσει 21 πρωταθλήματα και 25 κύπελλα Ισπανίας. Έδρα της αποτελεί το Camp Nou, το μεγαλύτερο γήπεδο της Ευρώπης, με χωρητικότητα 98.772 θέσεων. Συνολικά από την Μπαρτσελόνα πέρασε 48 προπονητές στο τμήμα ποδοσφαίρου μέχρι σήμερα. Από αυτούς περισσότερο καιρό έμειναν οι Jack Greenwell, Marinus Michels 6 χρόνια, Johan Cruyff 8 χρόνια, μερικοί γνωστοί άλλοι είναι οι Louis van Gaal, Bobby Robson, Lothar Ferrer και Frank Rijkaard. Θεωρείται από πολλούς ένας και από τους καλύτερους ποδοσφαιριστές της γενιάς του, έχοντας κερδίσει βραβείο χρυσής μπάλας και το βραβείο του ποδοσφαιριστή της χρονιάς από την FIFA το 2009. Το 1982 επεκτάθηκε με αφορμή τη διεξαγωγή του Μουντιάλ στην Ισπανία και έσαξε τη χωρητικότητα των περίπου 115.000 θέσεων. Όμως, λόγω κανόνων της FIFA το 1998 για την υποχρεωτική ύπαρξη καθισμάτων για όλους τους θεατές, η χωρητικότητα έπεσε στις 98.000 θέσεις. Ο Λιονέλ Μέση είναι ποδοσφαιριστής από την Αργεντινή, ο οποίος αγωνίζεται στο Ισπανικό πρωτάθλημα και στην εθνική ομάδα της χώρας του. Το Camp Nou εγκαινιάστηκε το 1954 με σκοπό την αντικατάσταση του παλιωτέρου σταδίου, το οποίο με 60.000 θέσεις δεν έχει αρκετό χώρο για τους οπαδούς. Το νέο γήπεδο έχει πάνω από 98.000 θέσεις.